Αυτό που μόλις συνέβη δεν έχει ξαναγίνει. Μόλις βγήκε νέο σήμα, πληροφορία μέσα στο κονκλάβιο για ένα λανσάρισμα που γίνεται την επόμενη εβδομάδα με τους μεγαλύτερους παίκτες των κρυπτονομισμάτων στον κόσμο, συμπεριλαμβανομένου του γιου ενός δισεκατομμυριούχου, στο οποίο τη βίλα ήμουνα πριν από μερικές μέρες και είδατε αυτά τρελά story, okay? Με τα μάξια έξω, την μπουγκάτη κατά το χριστουγεννιάτικο δέντρο, μιλάμε για τρελά λεφτά. Και αυτό στηρίζει αυτό το project. Λοιπόν, και εμείς στο κονκλάβιο έχουμε αποκλειστική πρόσβαση στον πρώτο γύρο, που είναι μόνο για κλειστό κύκλο, okay. Για όσους δεν γνωρίζουν πώς λειτουργούν τα πράγματα στα κρύπτο, ο κλειστός κύκλος των πλουσίων, των δημιουργών των project, είναι αυτοί που μπαίνουν πρώτοι σε μικρότερη τιμή, εσύ δεν μπορείς να μπεις, και με άλλο το νόμισμα βγει, πάνε όλοι και άλλοι και αγοράζουν ακριβότερα. Έτσι το παίζουν τα μεγάλα κεφάλια. Αυτό έχει συμβεί με όλα τα νομίσματα, με το BNB, με το Solana, με το Avalanche, με όλα όσα έχουν venture capital, δηλαδή επενδυτικό κεφάλαιο. Okay. Έτσι παίζουν οι μεγάλοι παίκτες, και αυτό τώρα μπορούμε να κάνουμε κι εμείς. Μέσα στο κονκλάβιο θα γίνει χαμός.